Σας καλωσορίζουμε και πάλι στο Διεθνές Κύπελλο Πρωταθλητριών. Μπήκαμε στην τελευταία μέρα του όμορφου τουρνουά με ομάδες από όλο τον κόσμο. Παρότι σύντομο, αφήνει έντονο το στίγμα του σε όσους το παρακολουθούν, καθώς οι φίλαθλοι εδώ δεν έχουν την ευκαιρία να δουν από κοντά τέτοια αστέρια και μεγάλες ομάδες. Και το ότι γεμίζουν ασφυκτικά τα στάδια αυτής της διοργάνωσης αποτελεί την καλύτερη επιβεβαίωση της αγάπης τους για την μπάλα. Το εστάδιο Dragao του Πόρτο, πολύ επιβλητικό, αλλά ταυτόχρονα και πολύ διαφορετικό από αυτό των αιώνιων αντιπάλων της Λισαβόνας. Όλοι έτοιμοι. Ξεκινάει. Πικέ. Λεγκλέ. Όμορφες πάσες. Ράκιτιτς. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Ο παίκτης έκανε μια καλή κούρσα, αλλά τελικά δεν τα κατάφερε. Jones. Vidal. Jordi Alba. Επιχειρεί τη μακρινή παλιά. Griezmann. Jordi Alba. Griezmann. Μέση. Τιάγκο. Αυτές οι πάσες είναι χάρμα οφθαλμών. Πάει για γκολ. Η πίεση στην επίθεση έχει αποτέλεσμα. Θα ψάξει μακριά για συμπαίκτη. Αυτή του η βαθιά παλιά δεν είχε τύχει. Τώρα, για να είμαστε ειλικρινείς, αυτή εδώ η παλιά δεν ήταν και τόσο. Σουτάρει με δύναμη. Θα ανοίξει το παιχνίδι προς τα δεξιά. Οι παίκτες ξεχύνονται μπροστά. Λεγκλέ. Προς το παρόν δεν έχει σημειωθεί ακόμα γκολ στον αγώνα. Μέση προσπαθεί να δημιουργήσει χώρο στα πλάγια. Θα επιχειρήσει ένα σουτ. Και ναι, είναι γκολ. Φοβερή προσπάθεια για την Μπαρσελόνα. Πρώτο γκολ για την Μπαρσελόνα. Άψογη εκτέλεση με σιγουριά και αποτελεσματικότητα. Χρήστο, νομίζω ότι μπορούμε να πούμε πως ο άνθρωπος είναι στιγνός εκτελεστής. Και ξεκινάμε πάλι με το δείκτη του σκορ στο 1-0. Αυτό σίγουρα θα τους απαλλάξει από το άγχος, αλλά δεν πρέπει να χαλαρώσουν κιόλας. Ξέρουμε άλλωστε πόσο απρόβλεπτο είναι το ποδόσφαιρο. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Ράκιτιτς. Σέρτζι Ρομπέρτο ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Ράκιτιτς.
Ο Βιδάλ με την μπάλα. Πολύ βαθιά και ψηλή παλιά. Την κόβει. Λεγκλέ. Ράκιτιτς. Ευκαιρία ο Μέση. Θα καταφέρει να του αποσπάσει την μπάλα. Μέση! Σεντράρει ο Ράκιτιτς. Θα την στείλει Γκρίτσμαν. Και πάλι στάθηκαν άτυχοι εδώ. Πάντως το momentum είναι υπέρ τους τώρα. Θα πρέπει να το εκμεταλλευτούν. Η Μπαρτσελώνα πραγματικά τους έχει σφυροκοπήσει με συνεχόμενες ευκαιρίες για γκολ. Αναρωτιέμαι βέβαια πότε αυτή η ομάδα θα καταφέρει να γίνει πιο ουσιαστική. Να εξαργυρώσει δηλαδή κάποια ευκαιρία. Και είναι έτοιμος να σουτάρει. Μπράβο του! Δεν ήταν εύκολη απόκρουση. Μεγάλη απόκρουση αυτή εδώ. Κατάφερε να αποσοβήσει αυτό που σε εμάς έμοιαζε μοιραίο. Αποκρούει η άμυνα. Υπέροχη κίνηση. Ζόρντι Άλμπα. Ζόρντι Άλμπα. Κεϊτά. Σέρτζι Ρομπέρτο. Ζόρντι Άλμπα. Και τη στέλνει προς τα αριστερά. Γκρίτσμαν. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Γκρίτσμαν γεμίζει προς την περιοχή. Λίγο έλειψε και θα την έστελνε προς τα δίχτυα. Ο διαιτητής στέλνει τις δύο ομάδες στα αποδυτήρια. Και να είμαστε λοιπόν στην ανάπαυλα. Στα πρώτα 45 λεπτά είδαμε πολλά ενδιαφέροντα στοιχεία από τις δύο ομάδες, ένα γκολ και γενικά ένα ευχάριστο παιχνίδι. Απογοητευτική απόδοση. Φαίνεται να μην έχουν όρεξη, ειδικά μπροστά. Δεν θα μου προκαλέσει έκπληξη να δούμε αλλαγές στο επιθετικό σχήμα. First half is up and things are looking good. Let's hope for a good show in the second half. Το δεύτερο μισό του αγώνα ξεκινάει. Η Λίβερπουλ δεν θα πρέπει να πανικοβληθεί. Χρειάζονται ψύχρεμες και μεθοδικές κινήσεις εδώ για να ανακτήσει τον έλεγχο του αγώνα και να αρχίσει να ψάχνει για ένα γκολ. Εδώ θα επιχειρήσει τη μακρινή παλιά ο γκολκίπερ. Ξανά offside. Πίεσε πολύ καλά τον αντίπαλό του και τελικά παίρνει την μπάλα. Η άμυνα πολύ σωστά το κράτησε εκεί και τον νίκησε κατά κράτος. Δεν του έδωσαν καν τον χώρο να γυρίσει το σώμα του. Όριτζι ψάχνει τη συρτή πάσα. Και για άλλη μια φορά ρεσιτάλ άμυνας. Με μαεστρία κατάφερε να πάρει το φάουλ σε αυτή τη φάση.
Ο Τιάγκο με την μπάλα. Με αυτές τις κοφτές πάσες προσπαθούν να χτίσουν το παιχνίδι τους. Περνά την μπάλα πάνω από την άμυνα. Από ό,τι φαίνεται, τουλάχιστον εδώ, δεν έπαιζαν στο ίδιο έργο οι δυο τους. Ρόμπερτσον. Τιάγκο. Ψάχνει να διαπεράσει την άμυνα. Να η ευκαιρία να τους πιάσουν στον ύπνο. Ράκιτιτς. Δοκίμασε να πάει μόνος του, αλλά δεν μπόρεσε. Ρόμπερτσον προσπαθεί να δημιουργήσει χώρο στα πλάγια. Την έκοψε. Η μπάλα βγήκε εκτός γραμμής τέρματος. Είναι κόρνερ. Πολύ συγκεντρωμένος. Ετοιμάζεται να εκτελέσει αυτό το κόρνερ. Κρίτσμαν. Τη στέλνει σε ασφαλές μέρος. Καλά το πάνε, αλλά θα πρέπει να επιμείνουν περισσότερο. Δεν έχουν άλλη επιλογή. Πρέπει πια να τα παίξουν όλα κορώνα γράμματα. Ναι, πράγματι. Βιδάλ. Επιλέγει τη μακρινή παλιά. Θα εκμεταλλευτεί κανείς αυτή την έξυπνη πάσα. Κρίτσμαν δοκίμασε τη βαθιά παλιά, αλλά αυτή δεν πήγε ποτέ σε πόδια συμπαίκτη του. Πιστεύω πως πρέπει να έκανε λάθος εκτίμηση της απόστασης. Γι' αυτό άλλωστε και η μπάλα δεν έφτασε ποτέ εκεί που ο ίδιος ήθελε. Η ομάδα δυσκολεύεται πολύ με την κυκλοφορία της μπάλας. Πρέπει να ανεβάσει ρυθμό. Ράκιτιτς. Ευκαιρία ο Γκρίτσμαν. Με αυτή την παλιά θέλει να διαπεράσει την αμυντική γραμμή. Και εδώ σταματά αυτή η επίθεσή τους. Μια έξυπνη παλιά προς την αντίπαλη περιοχή. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Κλέβει την μπάλα. Η άμυνα δείχνει να τα πηγαίνει λίγο καλύτερα τώρα. Προσπαθεί να τροφοδοτήσει τα άκρα. Ο Σακίρι με την μπάλα. Πάει να την περάσει προς τα έξω. Και με αυτό θα γλιτώσουν από άμεσο κίνδυνο. Παρεμβλήθηκε πολύ έξυπνα και έκοψε εδώ, γλιτώνοντας την ομάδα του από τα χειρότερα. Μάλλον ήρθε η ώρα να ενισχύσουν την επίθεσή τους και να επιδιώξουν την ισοφάριση. Οι αμυντικοί θα πρέπει να προωθούνται πιο πολύ και ας ρισκάρουν. Σουτάρι! Τι έπιασε ο Τερ Στέγγεν. Χρειάζεται μεγαλύτερη αποφασιστικότητα, θα έλεγα, και οξυδέρκεια σε τέτοιες περιπτώσεις. Δεν μπόρεσε εδώ να βρει σωστά την μπάλα και έκανε φάουλ, το βλέπουμε. Substitutions taking place. Πολύ καλό το passing game εδώ. Θα σουτάρει για γκολ. Εδώ ζορίστηκε ο Πορτιέρε. Φανταστική ενέργεια. Σώζει την ομάδα του από σίγουρη παραβίαση. Η Λίβερπουλ Κάνει αλλεπάλληλες αλλαγές. Έξυπνη κίνηση αυτή η αλλαγή. Καθώς ο παίκτης φημίζεται και για την ταχύτητά του και για τις κέρυες επεμβάσεις. και μπαίνουμε στις καθυστερήσεις. Πολύ δυνατή μονομαχία. Για να δούμε ποιος θα υπερισχύσει. Ράκιτιτς επιμένει εκεί και θα πάρει την μπάλα. Προωθεί την μπάλα προς την αντίπαλη εστία. Ναι, πέρασε η παλιά. Θα ψάξει για προωθημένους συμπαίκτες του. Δύσκολη η φάση για την αντίπαλη άμυνα. Μόνο ο goalkeeper Και προσπαθεί να σουτάρει. Ναι, είναι γκολ. Πλέον αρχίζουν να τους χάνουν οι αντίπαλοι. Θέλει προσοχή εδώ. Πραγματικά εντυπωσιακός.
Μια μαγική ενέργεια. Εδώ έδειξε πόσο καλά ξέρει να χειρίζεται όχι μόνο την μπάλα, αλλά και το σώμα του. Τέτοιο σλάλομ απαιτεί πραγματικά τέλειο συντονισμό. Και βέβαια, αν ήθελε, θα μπορούσε να πάει την μπάλα και στο σπίτι του, έτσι. Απλά ασταμάτητος. Αυτό είναι. Αφού συμβουλεύτηκε το ρολόι του, ο διαιτητής σφυρίζει τη λήξη. Τελειώνει ένα καταπληκτικό παιχνίδι. Αλλά δυστυχώς με ήττα. Έδειξαν σπουδαίο χαρακτήρα, αλλά δεν μπόρεσαν να κάνουν αρκετά. Νομίζω, Χρήστο, πως σήμερα έχουν φοβερή αφλογιστία στην επίθεση. Αν κάνουν κάτι γι' αυτό εγκαίρως, ίσως αλλάξουν τα πράγματα άρδιν. Και μετά από αυτό, ήρθε η ώρα να ευχαριστήσω τον άλλο σχολιαστή, τον Γιώργο Θαναηλάκη.